Ακόμα ένας Οκτώβρης, ακόμα μια γενιά iPhone, εσύ ως είμαστε πλέον στο iPhone Series 13 και εδώ στα χέρια μου κρατάω ένα iPhone 13 Pro Max το οποίο μου παραχώρησε η Cosmote. Και γιατί iPhone 13 Pro Max? Προφανώς γιατί είναι το πιο πλούσιο και το πιο ισχυρό της σειράς, άσχετα αν αυτό δεν φαίνεται με την πρώτη ματιά. Η αλήθεια είναι ότι για άλλη μια χρονιά η Apple δεν προχώρησε σε εξωτερικές αλλαγές. Και εκτός κι αν κάποιος έχει έτσι πολύ γατήσιο μάτι για να εντοπίσει το μικρότερο notch ή αν κρατάτε στα χέρια σας μία από τις καινούργιες αποχρώσεις, κανείς δεν πρόκειται να καταλάβει ότι κρατάτε εσείς το καινούριο iPhone στα χέρια. Εγώ ομολογώ ότι θα ήθελα πλέον να δω έτσι ένα iPhone με ένα πιο φρέσκο design, αλλά παρόλα αυτά οφείλω να παραδεχτώ ότι οι συσκευές της Apple ιστορικά και φυσικά τώρα το iPhone 13 Pro Max έτσι αποπνέουν ένα... μια αίσθηση ποιότητας όσο κανένα άλλο smartphone εκεί έξω, κάτι το φινίρισμα, κάτι αποχρώσεις, κάτι συσκευασία, κάτι έτσι εδώ το μεταλλικό το πλαίσιο από ανοξείδωτο ατσάλι χειρουργικού τύπου, κάτι το κεραμικό γυαλί, κάτι το βάρος, το οποίο μάλιστα αυτή τη χρονιά είναι και ακόμα πιο αυξημένο στα 240 γραμμάρια, δίνουν έτσι στο iPhone 13 Pro Max ένα ειδικό βάρος και έναν αέρα πολυτέλειας που δεν βγάζει καμία άλλη συσκευή. Προσπερνώντας τώρα το θέμα της σμίκρυνσης του notch, το οποίο κατά την άποψή μου δεν είναι κάποια ουσιαστική αλλαγή, όλες οι ουσιαστικές αλλαγές έχουν γίνει στο εσωτερικό και μάλιστα αρκετές από αυτές τις περιμέναμε και πάρα πολύ καιρό. Και θα ξεκινήσω από τι? Θα ξεκινήσω προφανώς από την οθόνη. Εδώ το ξέρετε, Retina XDR OLED Display, όπου εδώ φέτος είναι ακόμα πιο φωτεινή, έχουμε μια φωτεινότητα κατά 20% αυξημένη σε σχέση με πέρσι, έχουμε υποστήριξη Dolby Vision για να παραγωγή περιεχομένου HDR και έχουμε πλέον και ένα χαρακτηριστικό το οποίο όλοι το ζητούσαμε πολύ έντονα τα τελευταία 2 χρόνια και πιο χαρακτηριστικό είναι αυτό, είναι ο μεταβαλλόμενος ρυθμός ανανέωσης από τα 10 έως τα 120 Hz. Οπότε πλέον η οθόνη του iPhone δεν έχει να ζηλέψει τίποτα σε ομαλότητα και σε frame rate σε σχέση πια με τις οθόνες του Android. Το μόνο χαρακτηριστικό ουσιαστικά που λείπει είναι η Always On οθόνη, αλλά αυτό πλέον εγώ θα το χαρακτήριζα ότι είναι τέσμα. Από εκεί και πέρα το μόνο άλλο που έχω να πω έτσι για την οθόνη του iPhone, αν βάλω και στη μέση και το μέγεθος, δηλαδή τις 6,7 inches, είναι ότι είναι μια οθόνη πραγματικά απολαυστική για gaming, για ταινίες, για browsing. Και το μόνο έτσι σχόλιο που έχω να κάνω είναι ότι φέτος απλά για πρώτη φορά δεν ήταν τόσο άψογο το εργοστασιακό καλυμπράρισμα. Εγώ πήρα ένα Delta Error στο 2,7, οπότε εδώ υπάρχει ένα περιθώριο βελτίωσης. Τώρα, μαζί με το μεταβαλλόμενο ρυθμό ανανέωσης ήρθε και ένα άλλο χαρακτηριστικό το οποίο το ζητούσαμε πολύ, δηλαδή τη μεγαλύτερη μπαταρία. Το iPhone 13 Pro Max έχει μεγαλύτερη μπαταρία κατά 18% στα 4352 mAh και είναι η μεγαλύτερη μπαταρία που έχει μπει ποτέ σε iPhone και δίνει και τη μεγαλύτερη αυτονομία που έχω δει ποτέ σε Apple συσκευή και θα σας δώσει άνετα πάνω από μία, ίσως και μία μισή μέρα χρήσης. Τώρα βέβαια παραμένει ο ελέφαντας στο δωμάτιο και ποιος είναι ο ελέφαντας στο δωμάτιο? Το θέμα του φορτιστή που δεν υπάρχει μέσα στη συσκευασία, οπότε αν δεν έχετε εσείς κάποιο άλλο φορτιστή της Apple θα πρέπει να προμηθευτείτε κάποιον third party φορτιστή όπως αυτός εδώ της Anker που έχω εδώ στα χέρια μου. Προφανώς η συσκευή υποστηρίζει fast charge, εδώ ο συγκεκριμένος φορτιστής είναι 20W, η συσκευή πάει μέχρι 27W, αλλά μικρές οι διαφορές. Αυτό που θέλω να ξέρετε είναι ότι περίπου με μισή ώρα στην πρίζα θα πάρετε τη στάθμη στο 50%, αλλά η πλήρης φόρτιση διαρκεί πάνω από 2 ώρες. Όχι πως αυτό ενδιαφέρει την Apple, η οποία θεωρεί ότι ο μέσος χρήστης φορτίζει τη συσκευή του μια φορά το βράδυ. Κάτω από το καπό, νομίζω ότι το καταλαβαίνετε, έχουμε νέο επεξεργαστή, πλέον α15 Bionic, ο νέος επεξεργαστής της Apple με ακόμα περισσότερα transistors, 27% παραπάνω, δηλαδή πια έχουμε φτάσει στα 15 δισεκατομμύρια, με νέα Neural Engine, νέο ISP, νέο modem κτλ. Και προφανώς αυτό που ενδιαφέρει όλους, περισσότερη ισχύ. Εγώ είδα διαφορά επιδόσεων 10% σε σχέση με πέρσι τόσο single core όσο και multi core. Και τώρα σε ό,τι αφορά τη σύγκριση με το Snapdragon 888, δεν έχω να πω πολλά παιδιά, πραγματικά είναι σαν να κλέβει εκκλησία. Και κάπως έτσι νομίζω φτάνουμε και στην πιο ουσιαστική αλλαγή που είναι φυσικά εδώ το σύστημα της κάμερας ή μάλλον το πω σωστά η αλλαγή η οποία ενδιαφέρει περισσότερο εσάς. Εδώ λοιπόν η βασική διάταξη είναι η ίδια, δηλαδή έχουμε τρεις κάμερες με αισθητήρες των 12 MP και wide, ultra wide και tele φακούς.
Ο βασικός αισθητήρας είναι καινούριος, έχει μεγαλύτερα pixel στα 1,9 μικρόμετρα, ενώ φυσικά ενσωματώνει και την τεχνολογία Sensor Shift της Apple, την οποία την είδαμε για πρώτη χρονιά πέρσι. Καινούρια είναι και τα οπτικά μέρη, ο κύριος φακός είναι πιο φωτεινός με f1,5, το ίδιο ισχύει και για τον Ultra Wide φακό, ο οποίος πλέον έχει και αυτός διάφραγμα κάτω από 2. Ο μόνος φακός ο οποίος ξεφεύγει από αυτό τον κανόνα είναι ο τέλεφακός, ο οποίος είναι λίγο πιο αργός, έχει f2,8, αλλά πλέον έχει ένα αστιακό μήκος το οποίο αντιστοιχεί σε 3x οπτικό zoom, αντί για 2,5 που ήταν πέρσι. Τελευταία έτσι αλλαγή είναι, αφορά την ultra wide κάμερα, η οποία πλέον έχει και autofocus, κάτι που σημαίνει ότι μπορείτε πλέον να τη χρησιμοποιήσετε για να πάτε και πάρα πολύ κοντά σε κάποιο θέμα και να τραβήξετε φωτογραφίες τύπου μάκρο. Όχι μάκρο, τύπου μάκρο. Τώρα σε ό,τι αφορά την selfie cam δεν είχαμε καμία αλλαγή, παραμένει ο ίδιος αισθητήρας στα 12 MP με φακό f2,2 και σταθερό autofocus. Αλλαγές όμως έχουμε και στο software, έτσι δίπλα στα γνωστά το Smart HDR, το Night Vision, το Deep Fusion, έχουμε και δύο καινούργια mode. Το ένα είναι το Photographic Styles, το οποίο ουσιαστικά έρχεται και εφαρμόζει κάποια φιλτράκια και κάποιες αλλαγές χρωματικές και κάποια άλλα τέτοια πραγματάκια στις φωτογραφίες, ώστε να αποκτήσουν ένα ιδιαίτερο στυλ. Και η δεύτερη, αλλά και πιο ουσιαστική προσθήκη για μένα, είναι το Cinematic Mode, το οποίο αφορά το βίντεο. Και TST Cinematic Mode στο βίντεο σημαίνει πιο ότι έχουμε έλεγχο του βάθους πεδίου, έτσι όπως κάνετε δηλαδή στα πορτρέτα και έχετε μπόκε, μπορείτε πλέον να έχετε μπόκε και στο βίντεο. Και μάλιστα είναι ένα mode το οποίο είναι εξαιρετικό, δίνει πολύ ωραία αποτελέσματα, ειδικά να αφιερώσετε λίγο χρόνο παραπάνω και σχεδιάσετε έτσι προσεκτικά τα πλάνα σας. Γενικά οι λήψεις, θα το είδατε και τόση ώρα, είναι πολύ καλές. Το iPhone 13 Pro Max είναι μια συσκευή η οποία θα σας δώσει αξιόπιστα αποτελέσματα κάτω από τις περισσότερες συνθήκες και νομίζω πια και με την προσθήκη του Cinematic Mode ανεβαίνει και το βίντεο ακόμα ένα επίπεδο πιο πάνω. Πριν περάσω στα συμπεράσματα, να πω και δύο λόγια για το λειτουργικό και για τη δικτύωση. Προφανώς εδώ έχουμε τη νέα έκδοση του iOS. Εγώ ομολογώ ότι δεν έχω συμπαθήσει ποτέ την όλη φάση με τα widgets, αλλά παρόλα αυτά δεν μπορώ να μην αναγνωρίσω ότι η ευκολία, η ταχύτητα και το integration που δίνει το iOS για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι στο οικοσύστημα της Apple δεν χωράει και πολύ συζήτηση. Τώρα σε ό,τι αφορά τη δικτύωση, προφανώς η συσκευή είναι 5G. Εμείς τη δοκιμάσαμε στο δίκτυο της COSMOTE και πήραμε πάρα πολύ υψηλές ταχύτητες. Ένα δίκτυο το οποίο έχει ξεπεράσει σε κάλυψη ήδη το 50% και μάλιστα στα δύο μεγάλα αστικά κέντρα, δηλαδή Αθήνα και Θεσσαλονίκη, έχουμε κάλυψη 97% και 90% αντίστοιχα. Επίσης, η συσκευή είναι και Dual SIM μέσω τεχνολογίας SIM, την οποία έχει υιοθετήσει η COSMOTE από την πρώτη στιγμή. Τώρα υποθέτω ότι έχοντας φτάσει εδώ πέρα και έχοντας ακούσει όλα αυτά τα προηγούμενα, κάποιοι θα θεωρήσουν ότι εγώ μιλάω σαν fanboy. Αυτό τώρα δεν θα μπορούσε να είναι πιο μακριά από την πραγματικότητα. Έχω να χρησιμοποιήσω συσκευή Apple ως daily driver από την εποχή του iPhone 4S. Έλα, άστα αυτά, iPhone-άκια! Όμως, αυτό δεν το κάνω γιατί δεν θεωρώ τις συσκευές της Apple κορυφές, αλλά γιατί κάνω μια χαρά τη δουλειά μου με συσκευές Android, οι οποίες προφανώς είναι οικονομικότερες. Όμως, αν μιλήσουμε για τις κορυφαίες συσκευές, πραγματικά πιστεύω ότι το iPhone 13 Pro Max είναι η απόλυτη ναυαρχίδα, με εξαίρεση ίσως λίγο την φωτογραφία, όπου εκεί υπάρχουν συσκευές Android που μπορούν να το κάνουν να ιδρώσει. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και γραφτείτε στο κανάλι μας για να ενημερώνεστε για την αναβάζουμε. Μέχρι την επόμενη παρουσίαση, να είστε όλες και όλοι καλά.